Γεια σας. Είμαι η Κουντουράκη Γεωργία, η μαμά του Διονύσου Νικολόπουλου που πάει στην 4η Δημοτικού. Θα ήθελα να πω 2 λόγια για τον κύριο Παναγιώτη και το φροντιστήριο. Θα αναφερθώ σε 4 λέξεις που είναι πάρα πολύ σημαντικές. Την αγάπη, την αποδοχή, την αυτοπεποίθηση και την ασφάλεια. Η αγάπη που νιώθουν εδώ τα παιδιά κάνει θαύματα. Μετά είναι η αποδοχή. Εδώ το γιο μου και όλα τα υπόλοιπα παιδιά τα αποδέχονται όπως είναι, με ό,τι ιδιαιτερότητες και να έχουν. Οπότε αυτομάτως τα παιδιά αποκτούν αυτοπεποίθηση και νιώθουν ασφάλεια. Ένα παιδί με αυτά τα 4 υπέροχα συναισθήματα δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάει μπροστά. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Παναγιώτη που έδωσε αυτή την ευκαιρία να είναι ο γιος μου σε αυτό το φροντιστήριο. Να του δώσω συγχαρητήρια, να τον έχει ο Θεός καλά, για να πάνε ακόμα πιο μπροστά αυτά τα παιδιά που είναι το μέλλον αυτής της χώρας. Οι εγγραφές ξεκίνησαν. Ελάτε να γνωριστούμε από κοντά.